Καταρχήν, ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Χετία για την ευκαιρία που μας δίνει, που δίνει στο πάνελ, να μοιραστούμε μαζί σας κάποιες ιδέες, κάποιους προβληματισμούς, αλλά και κάποιες πιθανές ευκαιρίες που προκύπτουν από τις νέες προκλήσεις στον ενεργειακό τομέα και ειδικά στο θέμα της διαχείρισης του δικτύου. Να ξεκινήσω λέγοντας ότι ο βασικός στόχος σήμερα είναι να δούμε καταρχήν ποιες ευκαιρίες μπορεί να υπάρχουν για νέες εταιρείες, οι SMEs στο τομέα του Deep Tech, για εφαρμογές στην ψηφιακή διαχείριση στον ενεργειακό τομέα, αλλά επίσης να αναδείξουμε και αλυσίδες αξίας που ήδη υπάρχουν στην ελληνική αγορά από εταιρείες οι οποίες είναι σημαντικές και με διεθνείς προοπτικές. Να πω εδώ ότι αν θέλουμε να βάλουμε λίγο ένα context σε όλο αυτό, μπορούμε καταρχήν να συζητήσουμε, να ακούσουμε τη χθεσινή ανακοίνωση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για το Grid Package, στο οποίο αναφέρεται ότι για να μπορέσει το δίκτυο διανομής και μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας να ανταποκριθεί στις ανάγκες του μέλλοντος, θα χρειαστούν περίπου 1,2 τρισεκατομμύρια σε επενδύσεις σε βάθος 15 ετίας, περίπου 80 δισεκατομμύρια το χρόνο. Και αυτές οι επενδύσεις θα αφιερωθούν ακριβώς στο να βελτιώσουν την αντοχή του συστήματος. Να θυμίσω εδώ, για παράδειγμα, το συμβάν το καλοκαίρι στην Ισπανία, όπου ένα πολύ μεγάλο μέρος της χώρας έχει blackout για πολλές ώρες, που οφείλεται ακριβώς σε αστάθεια του συστήματος μεταφοράς ενέργειας. Λοιπόν, οπότε το ερώτημα είναι τι προοπτικές υπάρχουν σε εταιρείες στο Deep Tech, σε εταιρείες δηλαδή στο κομμάτι των data και όχι τόσο πολύ του electricity, να προσφέρουν λύσεις οι οποίες θα βοηθήσουν στο να μειωθεί αυτή η προς το παρόν αναγκαία επένδυση. Στα πλαίσια αυτά θα ήθελα καταρχήν να ξεκινήσω με τον κύριο Γιώργο Κωνσταντουλάκη, Executive Director της Power Factors, να ζητήσω λιγάκι να μας θέσετε τη σκηνή σε αυτό. Αλλά εδώ υπάρχει και ένα σημαντικό σημείο να συμπληρώσω, ότι η Power Factors, όπως ίσως γνωρίζετε, εξαγόρασε πριν από μερικά χρόνια την Inaxis Networks, μια ελληνική εταιρεία. Αλλά αυτό που ίσως δεν ξέρετε είναι ότι έγινε και μια, όπως κατάλαβα εγώ, και μια ανάποδη εξαγορά, δεδομένου ότι το ανθρώπινο δυναμικό της Inaxis είναι αυτό το οποίο αυτή τη στιγμή πραγματικά οδηγεί την εξέλιξη της Power Factors. Αν δεν κάνω λάθος, είσαστε τρίτη τώρα στον κόσμο σε παροχή υπηρεσιών τηλεμετρίας. Οπότε, πείτε μας. Ναι, ευχαριστώ και ευχαριστούμε και για τη Χετία για την ωραία διοργάνωση και για την πρόσκληση και την ενδιαφέρουσα αυτή συζήτηση. Ναι, πράγματι, εμείς όταν ξεκινήσαμε, που ιδρύσαμε την Inaxis το 2000, στην αρχή βέβαια επικεντρωθήκαμε στις τηλεπικοινωνίες και λόγω σπουδών, αλλά και λόγω του trend εκείνης της εποχής. Και σταδιακά, όπως βλέπαμε να αναδύεται η αγορά των των ανανεώσιμων πηγών, το οποίο ξεκίνησε φυσικά με κανονιστικό τρόπο από την Ευρωπαϊκή Ένωση, μετακυλήσαμε το ενδιαφέρον μας σε αυτό το τομέα, όπου βέβαια είδαμε ένα τελείως διαφορετικό πράγμα από αυτό που είχαμε εμείς ως φοιτητές στο μυαλό μας. Όταν εμείς ήμασταν φοιτητές, για μας η ενέργεια ήταν «έλα μωρέ, τώρα τι το θες αυτό, είναι το εύκολο, το απλό, δεν είναι τόσο προχωρημένο όπως είναι οι τηλεπικοινωνίες και το software». Και βέβαια, όσο δουλεύαμε με το αντικείμενο αυτό, καταλάβαμε ότι είναι άλλο πράγμα η ενέργεια του 80 και άλλο πράγμα η ενέργεια του 2010 ή του 2030, που θα είναι ακόμα πιο διαφορετικό. Οπότε λοιπόν σταδιακά η εταιρεία εστίασε σε αυτό το τομέα και σε όλη την πολυπλοκότητα που αυτός ο τομέας συμπαρασύρει, και βέβαια μετά από κάποια χρόνια κάναμε αυτό το επιτυχημένο στους όρους επενδύσεων exit, όπου βέβαια διατηρήσαμε τη δράση μας και τη θέση μας και την ισχύ μας μέσα στο νέο group. Το νέο group αυτό, ναι μεν έχει όνομα τώρα πλέον Power Factors, αλλά στην πραγματικότητα είναι μια επενδυτική προσπάθεια από τη Vista, που είναι το δεύτερο ή το πρώτο, ανάλογα πώς το βλέπει κανείς, το πιο μεγάλο fund επενδύσεων λογισμικού στο Silicon Valley. Οπότε λοιπόν είναι σημαντικό να το λέμε αυτό, γιατί εδώ έχουμε και νέους ανθρώπους, νέα παιδιά, τους καθηγητές. Είναι σημαντικό να αναδεικνύουμε και τέτοια success story. Συμβαίνει λοιπόν και αυτό, και φυσικά
Πηγαίνοντας τώρα σε έναν άλλο χώρο, ξεκινώντας λοιπόν από τις τηλεπικοινωνίες, από το software και πηγαίνοντας σε έναν άλλο χώρο όπως είναι η ενέργεια, και ειδικά τώρα πια, που για να σας δώσω ένα παράδειγμα της Ελλάδας, η ενέργεια το 80 ή το 90 στην Ελλάδα ήταν η παραγωγή στην Κοζάνη, που έχουμε τα λιγνητικά κέντρα, και κατά δεύτερο λόγο στη Μεγαλόπολη. Άρα λοιπόν έχουμε μια χώρα, μικρή χώρα όπως η Ελλάδα, που παράγει λοιπόν ενέργεια σε δύο σημεία και μετά στείνει μια ολόκληρη τεράστια υποδομή που τη χτίζει πάνω από 50 χρόνια για να διανύμει λοιπόν αυτή την ενέργεια. Και ξαφνικά σήμερα μιλάμε για ένα τελείως διαφορετικό τοπίο, που η Κοζάνη έχει κλείσει σχεδόν. Έχουμε πολλές χιλιάδες μικρές παραγωγές, είναι αυτό που λέμε ο εκδημοκρατισμός της ενέργειας, οι οποίες χιλιάδες είναι από μικρά οικιακά, μικρά συστήματα μέχρι μεγάλα κεντρικά συστήματα, που είναι λοιπόν από 10 κιλοβάτ έως 1 γιγαβάτ, όπου όμως υπάρχει η μεγάλη αυτή κατανομή το κάνει τόσο πολύπλοκο και τόσο σύνθετο, όπου πλέον το κυρίαρχο θέμα πλέον στις ανανεώσιμες δεν είναι ο διακόπτης και το καλώδιο που θα συνδέσει το ρεύμα, αλλά είναι όλη αυτή η υποδομή που κατά βάση είναι software, που ξεκινάει από το κάθε μικρό δίκτυο φωτοβολταϊκού, αιωλικού ή μπαταρίας, το οποίο είναι κατανεμημένο σε όλη τη χώρα, σε όλη την επικράτεια. Ξεκινάει λοιπόν από το πεδίο, ανεβαίνεις στο πρώτο βήμα ελέγχου, που είναι ο διαχειριστής, είτε ο ΔΔΕ είτε ο ΑΔΜΙΕ, και πας ακόμα πιο πάνω, που είναι ο διαχειριστής, η αρχή διαχειριστής ενέργειας, η ΡΑΕ. Και παράλληλα με αυτό το stack υπάρχουν και οι επενδυτές, οι τράπεζες και όλο αυτό το οικοσύστημα, το οποίο επίσης έχει τις δικές του ανάγκες και φυσικά τελικά όλο αυτό πρέπει να λειτουργεί ώστε ο επενδυτής να βγάζει λεφτά. Αλλιώς οι επενδύσεις δεν λειτουργούν. Οπότε λοιπόν έχει πολύ μεγάλη σημασία γιατί η ενέργεια η οποία το 80 ήταν απλώς ανοιγοκλίνο διακόπτες, ξαφνικά και μάλλον πληρώνω ακριβά το CAPEX, το κεφάλαιο, ξαφνικά γίνεται κάτι πολύ σύνθετο, που το κεφάλαιο του CAPEX είναι εκεί και λειτουργεί, αλλά υπάρχει μια διάσταση λειτουργίας, η οποία απαιτεί άλλες ειδικότητες, software, δικτύα IT, cyber security, AI κλπ., το οποίο είναι και το μεγάλο μέρος της αγοράς πλέον στην διαχείριση και στην παρακολούθηση, διαχείριση και βελτιστοποίηση όλων αυτών των ενεργειακών υποδομών. Και για να πω μερικά νούμερα, ειδικά για τις μπαταρίες, που είναι το κομμάτι που φαίνεται ότι είναι και η λύση στο έξυπνο δίκτυο, το τελευταίο διάστημα, τα τελευταία χρόνια έχει μια ανάπτυξη year over year πάνω από 60% σε παγκόσμιο επίπεδο. Εμείς έχουμε κάτι σαν 20% αυτού του νης που λέγεται διαχείριση δεδομένων, έλεγχος και συγκέντρωση και κατανομή των δεδομένων, όπου φυσικά ενώ από πλευράς επενδύσεων το δικό μας το αντικείμενο είναι το μισό τα 100 των έργων, από πλευράς παρακολούθησης, το οποίο είναι το σημαντικό κομμάτι και υπηρεσία, το οποίο κρατάει για 20, 25, 30 χρόνια, είναι περίπου το 20% των κέρδων του κοστολογίου, του κοστολογίου. Άρα λοιπόν, αυτό που δεν έχει καμία σημασία όταν χτίζεις, έχει την βαρύνουσα σημασία όταν λειτουργείς και αξιοποιείς την επένδυση. Και για να κλείσω και να το συνδέσω και λίγο με την αρχή της κουβέντας που είχαμε για τους policy makers, να το πούμε έτσι, είναι το εξής, ότι σίγουρα η Ελλάδα έχει τεράστιο ταλέντο, αυτό είναι δεδομένο, έχουμε τα πανεπιστήμια, έχουμε τα διδακτορικά, έχουμε όλους αυτούς τις ειδικότητες και φυσικά έχουμε και όλους αυτούς τους επιτυχημένους επιστήμονες σε όλο τον κόσμο. Μετά το acquisition, μετά το transaction αυτό που κάναμε το 2022, πριν από λίγους μήνες που συζητάγαμε έτσι χαλαρά με τον επικεφαλής οικονομικό διευθυντή όλου του εγχειρήματος, του λέω, ωραία, 2 χρόνια μετά, τι είναι αυτό που κρατάς από όλη αυτή τη συνεργασία, που είχε τα προβλήματά της, γιατί σε μια τέτοια συνεργασία έχεις διαφορά κουλτούρας, έχεις διαφορά προσέγγισης, διαφορά γλώσσας, πάρα πολλά. Και φυσικά υπάρχουν και τα στερεότυπα. Και μου λέει, αυτό που κρατάω είναι ότι 2 χρόνια μετά, ενώ ξεκινήσαμε να συνεργαστούμε με μια ελληνική ομάδα που ήταν βαριά και μεγάλη και διεθνής και που είχαμε όλα τα στερεότυπα που έχει ο δυτικός κόσμος για την Ελλάδα, μου λέει γκρεμίσαμε τα στερεότυπα και βρήκαμε μια ομάδα που λειτουργεί, που αναπτύσσεται παγκοσμίως, που έχει ανθρώπους που είναι σε θέση να σταθούν οπουδήποτε στο κομμάτι αυτό που αναπτύσσουν το προϊόν τους και που τελικά αυτό και μόνο δείχνει ότι καλά κάναμε και κάναμε όλη αυτή την τεράστια επένδυση και την κοινή προσπάθεια. Άρα λοιπόν αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό.
δεν είναι μόνο τα hard skills και όλα αυτά που απαιτούμε για να κάνουμε μια διεθνή καριέρα, είναι και τα soft skills. Πρέπει να μάθουμε να βλέπουμε τον εαυτό μας και όλο αυτό που κάνουμε με τα μάτια του άλλου, με τα μάτια του απέναντι. Και άμα το κάνουμε αυτό, μετά καταλαβαίνουμε διάφορα πράγματα που είναι στην καθημερινότητά μας. Ευχαριστούμε πολύ. Γιώργο, πραγματικά έκανες τον κύκλο και από αυτήν την άποψη θα σου ζητήσω να κλείσει το τέλος. Αλλά θα ήθελα να περάσω λίγο στον κύριο Κόμη, γιατί ακριβώς υπάρχει εδώ πέρα μια σύνδεση. Δηλαδή, είστε διευθυντής σχεδιασμού στην ΔΕΗ, είναι οι ανανεώσιμες, που είναι θυγατρική της ΔΕΗ. Πώς βιώνει ένας παραδοσιακός, θα έλεγα, παραγωγός την μετάβαση και στην ψηφιοποίηση του δικτύου, αλλά και στους κατανεμημένους πόρους παραγωγής? Η ΔΕΗ είχε κάποια μεγάλα εργοστάσια, η ΔΕΗ ενεργειακή τώρα έχει εκατοντάδες ίσως μικρότερα εργοστάσια ανανεώσιμων πηγών και από την άλλη τη μεριά ανταγωνίζεστε και όπως ακούσαμε, με μια πολυπλοκότητα και στην παραγωγή αλλά και στη διαχείριση του δικτύου. Ακριβώς. Είναι πάρα πολύ εύστοχη ερώτηση, διότι αυτή τη στιγμή η ΔΕΗ ανανεώσιμες είναι 100% θυγατρική της ΔΕΗ. Καλείται να εφαρμόσει αυτό το οποίο ονομάζουμε ενεργειακή μετάβαση και σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό αυτό το πράγμα επιτυγχάνεται μέρα με την ημέρα. Λιγνητικοί σταθμοί τίθεται εκτός λειτουργίας και αντικαθίστανται με σταθμούς παραγωγής από ανανεώσιμες πηγές. Οι προκλήσεις είναι αρκετές, αλλά θα ήθελα να διαχωρίσω δύο από αυτές. Η πρώτη είναι ακριβώς η ενεργειακή μετάβαση. Δηλαδή θα πρέπει με τον παροπλισμό και με την πάυση λειτουργίας των παραδοσιακών θερμικών μονάδων θα πρέπει να υπάρχουν ταυτόχρονα και χωρίς να υπάρξει ενεργειακό κενό ή κενό ισχύως, θα πρέπει να δημιουργούνται σταθμοί από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, οι οποίοι θα καλύπτουν συνεχώς αυτό το κενό το οποίο δημιουργείται. Η δεύτερη πολύ μεγάλη πρόκληση είναι αυτή της ψηφιακής μετάβασης. Θα πρέπει δηλαδή η ενέργεια, η οποία πλέον παράγεται με ένα τελείως διαφορετικό τρόπο, με ένα πολύ πιο έξυπνο τρόπο, θα πρέπει η ενέργεια αυτή να διακινείται, να μεταφέρεται και να διαμετακομίζεται μέσα από δίκτυα τα οποία θα λειτουργούν με έξυπνο τρόπο. Αυτό καθίσταται δυνατό και εφικτό μόνο μέσω της ψηφιακής μετάβασης. Αυτές είναι οι δύο μεγάλες προκλήσεις οι οποίες αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζει ένας παραγωγός ηλεκτρικής ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές. Να μην ξεχνάμε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μια υπερεπάρκεια παραγωγής ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές, η οποία αυτή η υπερεπάρκεια για συγκεκριμένες ώρες της ημέρας μπορεί να δημιουργήσει φαινόμενα κορεσμού του δικτύου και να οδηγήσει σε περικοπές και κατ' επέκταση σε απώλειες εσόδων ή σε ενέργεια η οποία δεν παρήχθη ενώ θα μπορούσε να παραχθεί. Εδώ θα έρθουν να λύσουν το πρόβλημα οι σταθμοί αποθήκευσης, οι οποίοι μπορεί να είναι οι μπαταρίες, το οποίο είναι το trend της όλης αυτής της περίοδου, συν κάποιοι έξυπνοι σταθμοί αντλίους αναταμίευσης, οι οποίοι είναι εξίσου φιλικοί και αν θέλετε και ακόμα και φιλικότεροι προς το περιβάλλον και μπορούν και αυτοί να συνεισφέρουν σε αυτό το τομέα. Να επισημάνω εδώ ότι η λειτουργία των έξυπνων δικτύων είναι επίσης πάρα πολύ σημαντική σε ό,τι αφορά την εκμετάλλευση της ενέργειας όσο αυτή παράγεται και στην μεταφορά της, ούτως ώστε να μην υπάρχουν φαινόμενα περικοπών και curtailment. Σίγουρα τα εργαλεία που υπάρχουν σήμερα και τα οποία αναπτύσσονται επίσης σήμερα, όπως η τεχνητή νοημοσύνη ή τα έξυπνα δίκτυα, σίγουρα αυτά θα έρθουν και θα δώσουν μια περισσότερη όθηση και μια περαιτέρω λύση και περαιτέρω λύσεις θα δώσουν στα προβλήματα τα οποία υπάρχουν. Οπότε θα ήθελα συνοψίζοντας, να αναφέρω ότι κυρίως εδώ θα πρέπει να εστιάσουμε, δηλαδή στα έξυπνα δίκτυα και στο πώς αυτά θα μπορέσουν να μεταφέρουν την ενέργεια με τρόπο που αυτή να είναι πραγματικά συμφέρουσα για τον παραγωγό. Και προφανώς και για αυτούς που θα την καταναλώσουν. Ευχαριστώ πολύ. Περνώντας ακριβώς στους καταναλωτές, θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Κουντρουμπίνα, ο οποίος είναι συνειδητής και CPO στην Mizon,
μια εταιρεία που έχει δραστηριοποιηθεί έντονα τον τελευταίο καιρό στην παροχή συστημάτων και λύσεων για οικιακούς καταναλωτές και για δίκτυα μέσης και χαμηλής τάσης, αν τα λέω καλά. Θα ήθελα καταρχήν να θέσω το σκηνικό. Έχουμε τα φωτοβολταϊκά στις στέγες. Έχουμε την επόμενη γενιά τους που έχουν και μπαταρίες για αυτοκατανάλωση, αλλά πιθανόν αργότερα και για εκμετάλλευση. Έχουμε ηλεκτρικά αυτοκίνητα με μεγάλες μπαταρίες, τα οποία ήδη υπάρχουν στάνταρ που προβλέπουν ότι μπορούν την ενέργεια όχι μόνο να την παίρνουν από το δίκτυο, να φορτίζονται, αλλά και να εκφορτίζουν προς το δίκτυο, παρέχοντας υπηρεσίες ή ακόμα και trading. Πώς ακριβώς όλη αυτή η εξυπνάδα υλοποιείται και πώς μεταφέρεται, πώς προβάλλεται προς το δίκτυο. Και τι βέβαια η εταιρεία σας κάνει, τι προσφέρει σαν λύση πάνω σε αυτά. Ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση και τη συμμετοχή στο πάνελ. Η Mizon είναι μια εταιρεία τεχνολογίας που ασχολείται από το 2010 περίπου με την ενέργεια. Ξεκινήσαμε, μάλιστα ήταν στις αρχές όταν η ENEV, τότε Χετία, έκανε ένα ταξίδι στην Αμερική. Είχαμε πάει στις CES για 10 μέρες περίπου και μετά στο Silicon Valley και θυμάμαι τότε είχε έρθει ο CTO του Λευκού Οίκου να παρουσιάσει το Blue Button Initiative. Ίσως κάποιοι να ήταν και σε αυτή τη συνάντηση. Τυχαία, δεν ήταν κάτι κανονισμένο. Που έλεγε η Αμερική ότι ο καταναλωτής χρειάζεται τα data του πάνω στα οποία θα χτίσει υπηρεσίες με άλλες εταιρείες. Θα δίνει τα data του σε όποιον θέλει για να παίρνει πίσω υπηρεσίες. Η Ευρώπη ήταν πίσω. 10 χρόνια μετά, γύρω στο 20, έκανε ένα βήμα λίγο πιο μπροστά. Γιατί τότε οι εταιρείες, τα utilities δίναν τα data την επόμενη νύχτα. Η Ευρώπη με τα smart meters ήρθε τη δεκαετία του 20 από την Ολλανδία, θα έλεγα, και είπε ότι τα data θα είναι διαθέσιμα μέσω μιας θύρας που λέγεται P1 και αυτά τα data θα είναι real-time διαθέσιμα στο χρήστη, ώστε αυτά τα data που ανήκουν έτσι κι αλλιώς στο χρήστη να τα δίνει πάλι όπου θέλει για να βγάλει υπηρεσίες. Εδώ έρχεται και νομίζω και ο διαχειριστής του ελληνικού δικτύου που έχει υιοθετήσει αυτές τις τεχνολογίες, άρα είναι έτοιμος να τα δώσει στο χρήστη. Προφανώς όλα αυτά τα πράγματα δεν είναι μόνο ενέργεια πλέον. Έτσι, όπως είπε και ο Γιώργος πριν, χρειαζόμαστε τηλεπικοινωνίες. Ένας λόγος που η Mizon έκανε κάποια πράγματα είναι ότι το background μας ήταν τηλεπικοινωνίες. Ήμουνα στην Atmel, κάναμε τσιπάκια για Wi-Fi, Bluetooth, Voice over IP και καταλαβαίναμε τα προβλήματα και προσπαθούσαμε να δώσουμε λύσεις σε αυτά τα προβλήματα. Το Υπουργείο Ενέργειας της Αμερικής έχει πει ότι η Mizon ήταν η μόνη εταιρεία που κάνει meet τις προδιαγραφές του πώς κάνουμε submetering στα κτίρια και όλα αυτά γιατί καταλαβαίναμε δίκτυα. Αλλά πήγαμε να τα εφαρμόσουμε σιγά σιγά μέσα στην ενέργεια. Δεν γίνεται να φύγεις από το μοντέλο που περιέγραψε ο Γιώργος, παραγωγή σε ένα σημείο, μεταφορά και κατανάλωση, να μπορέσεις να το φέρεις σε μια σειρά αν δεν έχεις επεξεργασία, αν δεν έχεις καλές τηλεπικοινωνίες και ουσιαστικά είμαστε σε μια εποχή που αλλάζουν και τα δεδομένα. Θεωρώ ότι δεν είναι εύκολο πλέον με τα δίκτυα του 30 χρόνια πριν ή και περισσότερο ή τέλος πάντων τα πρωτόκολλα που χρησιμοποιήθηκαν για όλες αυτές τις επικοινωνίες να μπορέσεις να ανταποκριθείς πλέον σε θέματα που είναι η επικοινωνία και η μεταφορά των δεδομένων και τα πολύ μεγάλα data που από μόνα τους εκείνα τα πρωτόκολλα δεν μπορείς πλέον να τα υποστηρίξεις. Το κόστος θα γίνει τεράστιο το τηλεπικοινωνιακό, όσο και να έχει εξελιχθεί η τεχνολογία. Άρα, AI που αναφέρατε, CPU power που αρχίζει να επεκτείνεται, μετάβαση της επεξεργασίας στο edge και προφανώς εκπαίδευση των χρηστών και των καταναλωτών που πρέπει να γίνουν κομμάτι της εξίσωσης, γιατί αν ο καταναλωτής δεν δεχτεί να μπει σε αυτή την ιστορία και να μπορέσει να μεταφέρει τις καταναλώσεις του εκεί που πρέπει, παρόλο που δεν έχει μπαταρίες, παρόλο που θα έχει ή δεν θα έχει ηλεκτρικό αυτοκίνητο που θα δίνει ή δεν θα δίνει ενέργεια, θα πρέπει και αυτός να εναρμονίσει λίγο τη συμπεριφορά του. Όλο αυτό γίνεται πολύ δύσκολο πρόβλημα. Ευτυχώς η τεχνολογία έρχεται και βοηθάει και θεωρώ ότι είναι ένα σημείο που η Ελλάδα μπορεί πλέον
να μην αφήσει αυτό το τρένο να πάει χαμένο, να επενδύσει, γιατί εδώ χρειάζεται αυτά που είπαν και τα προηγούμενα πάνελ, καλά πανεπιστήμια, μυαλά, τεχνολογία, που πρέπει να επενδύσουμε για να γίνουμε καλύτεροι και να φτάσουμε σε αποτελέσματα. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε σαν Μίζων. Αυξανόμαστε σιγά-σιγά, μεγαλώνουμε σαν εταιρεία, έχουμε περάσει τα 40 άτομα και είναι το αντικείμενο στο οποίο ασχολούμαστε. Πολύ καλά, σας ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να ρωτήσω τον Δόκτωρο Παπαχρήστου, ο οποίος αφενός εκπροσωπεί τη ΡΑΕ, τη Ρυθμιστική Αρχή Ενέργειας, αλλά είναι επίσης και ειδικός σε αντίστοιχα θέματα. Δύο σχόλια θα ήθελα από εσάς. Το ένα, οι συνομιλητές περιγράψανε μια σημαντικά αυξημένη πολυπλοκότητα στο τοπίο της διαχείρισης μεταφοράς παραγωγής κατανάλωσης ηλεκτρικής ενέργειας. Πώς η ΡΑΕ βλέπει να διαχειρίζεται αυτή την πολυπλοκότητα σε κανονιστικό πλαίσιο, και επειδή αναφέρθηκαν επίσης και τα δεδομένα τα οποία παράγονται πια και από καταναλωτές και όχι μόνο, τι κινδύνους βλέπετε, αν βλέπετε, στο κομμάτι της διαχείρισης αυτών των δεδομένων από AI, είτε για παράδειγμα για trading, είτε ακόμα και σε επίπεδο cyber security, για data breach κτλ. Ευχαριστώ και εγώ για την παρουσία σήμερα εδώ και για την πρόσκληση. Τα περιέγραψε λίγο ο Γιώργος στην αρχή για το τι συμβαίνει, αλλά να δώσω άλλο ένα σημαντικό στοιχείο. Από εκεί που η χώρα είχε πολύ μικρή παραγωγή από ΑΠΕ, έχουμε φτάσει στο σημείο να έχουμε υπερπαραγωγή από ΑΠΕ πολλές ώρες τη μέρα, και αυτή είναι η πραγματικότητα σήμερα. Και επομένως, κατά μία έννοια, έχουμε μια πολύ μεγάλη ανάπτυξη, την οποία πρέπει να τη διαχειριστούμε ως πρόκληση. Να θυμίσω ότι όταν πρωτοσχεδιάζαμε τα πράγματα πριν από περίπου 25 χρόνια και δίναμε τις πρώτες άδειες για την ανάπτυξη των έργων ΑΠΕ, υπήρχαν οι κανόνες που πρέπει να τηρούνται από τους διαχειριστές. Και τότε λοιπόν στην περιοχή της Θράκης, ακολουθώντας τους κανόνες, έπρεπε να δοθεί ένα συγκεκριμένο capacity έργων ΑΠΕ. Επειδή υπήρχε η τότε τεχνολογία τηλεδιαχείρισης, επιβάλαμε ως ρυθμιστική αρχή στο διαχειριστή να συνδέσουμε επιπλέον έργα ΑΠΕ, και αν υπάρχει συμφόρηση στο δίκτυο, τότε να μπορούν να βγαίνουν εκτός. Για λόγους ασφάλειας δηλαδή, για να μην έχουμε blackout. Με τον τρόπο λοιπόν αυτό καταφέραμε και διεισδύσαμε επιπλέον 120 ΜΒ στην περιοχή αυτή, χωρίς να μπορέσει να αποσυνδεθεί ποτέ κανένα. Η τότε εκμετάλλευση της τεχνολογίας δημιούργησε τη δυνατότητα να έχουμε παραπάνω τοπική ανάπτυξη. Κατά τη στοιχεία λοιπόν τώρα θα πρέπει όλα αυτά τα πράγματα να μπουν στη σειρά και δίνονται δυνατότητες να υπάρχουν software τα οποία θα πρέπει να κάνουν την τηλεδιαχείριση. Είναι τραγικό που στη χώρα έχουμε αυτή τη στιγμή πάρα πολλά έργα διασπαρμένης παραγωγής μικρά φωτοβολταϊκά, τα οποία δεν μπορούν να τηλεδιαχειρίζονται. Και εκεί λοιπόν που θα μπορούσε πολύ έξυπνα να γίνει διαχείριση και να έχω αυξημένη παραγωγή από ΑΠΕ, με την ίδια ακριβώς κατάσταση, δεν την έχω. Και για να μην επηρεαστεί η ασφάλεια λειτουργίας των συστημάτων, οδηγούμαστε στην κατεύθυνση να έχουμε τις περικοπές. Παράδειγμα, είναι ένας ψηφιακός μετασχηματισμός του διαχειριστή του ΔΔΕ που έχει το καπέλο διαχειριστή μη διασυνδεμένων νησιών, όπου σε ένα αυτόνομο ηλεκτρικό σύστημα, μόνο και μόνο λόγω της τηλεδιαχείρισης, αυξήθηκε η διείσδυση στον ΑΠΕ σε περίπου 20% σε ετήσια βάση, χωρίς να πειράξουμε τίποτα απολύτως. Και αυτό ακριβώς είναι η εφαρμογή της τεχνολογίας. Σε αυτό λοιπόν το κρίσιμο σταυροδρόμι που βρισκόμαστε, υπάρχει μια διπλή πρόκληση. Έχουμε μια ενεργειακή μετάβαση η οποία υπόθηκε, και ταυτόχρονα έχουμε και μια διείσδυση της τεχνητής νοημοσύνης. Αυτό δημιουργεί απαιτήσεις για νέα φορτία, συνεχόμενα και μεγάλα, τα οποία αναμένεται να επηρεάσουν συθέμελα τη λειτουργία του ενεργειακού συστήματος. Και θα πρέπει η χώρα να θωρακιστεί και να είναι έτοιμη να μην επηρεαστεί η κυριαρχία και κυρίως η ενεργειακή ασφάλεια. Πρέπει να εξασφαλίσουμε ότι θα έχουμε πάντα ρεύμα με όλους τους δυνατούς τρόπους. Βλέπω λοιπόν πάνω σε αυτό ότι θα πρέπει η χώρα να θωρακιστεί και να αντιμετωπίσει αυτή τη διπλή πρόκληση, όπως ακριβώς αναφύεται. Υπόθηκε και το πρωί για το AI Factory, το οποίο φτιάχνεται, και όλα αυτά θα είναι καινούριες καταναλώσεις, και εδώ ακριβώς μπαίνει και η δυνατότητα να υπάρχουν έργα ΑΠΕ με αποθήκευση, τα οποία θα αναλάβουν το φορτίο αυτών των νέων καταναλώσεων, και σε όλο αυτό το κομμάτι μπαίνει ως βάση και ως προϋπόθεση είναι η ανάπτυξη software κατάλληλων, τα οποία θα μπορέσουν να κάνουν ακριβώς αυτού του τύπου της διαχειρήσεις.
Ευχαριστώ πάρα πολύ για την απάντηση, γιατί πρώτον δώσατε ήδη μία ένδειξη για το πώς μπορεί να αυξηθεί εικονικά η χωρητικότητα του δικτύου χωρίς να γίνουν πραγματικές επενδύσεις σε χαλκούς κτλ. Με κατάλληλη διαχείριση. Από την άλλη μεριά όμως αναδείξατε και την πολυπλοκότητα αυτής της διαχείρισης. Και θα γυρίσω κλείνοντας στο Γιώργο με την εξής ερώτηση. Έχουμε πια ένα δίκτυο το οποίο δεν ξεχωρίζει παραγωγούς από καταναλωτές, λίγο πολύ. Δηλαδή, μπορεί να έχει ένα παραγωγό που να έχει μια μπαταρία μεγάλη και να θέλει να τη φορτίσει. Έχουμε καταστάσεις, για παράδειγμα, που λες έναν παραγωγό ΑΠΕ θα πρέπει να σταματήσει αυτή τη στιγμή να παράγεις γιατί έχω πρόβλημα στο δίκτυό μου. Ενώ ο ίδιος θα μπορούσε να πει: μα ξέρεις κάτι, 5 χιλιόμετρα παρακάτω υπάρχει μια μπαταρία, θα μπορούσα να ρίξω εκεί την ενέργεια και να κερδίσουμε όλοι. Έχουμε καταναλωτές οι οποίοι γίνονται prosumers, γίνονται και παραγωγοί και θέλουν να συμμετέχουν στο παιχνίδι. Τι σημαίνει όλο αυτό για το σύστημα τηλεμετρίας και διαχείρισης, το οποίο πια ενοποιείται. Δηλαδή, παίρνεις τηλεμετρία από την παραγωγή, παίρνεις αποφάσεις σε ένα κατανεμημένο επίπεδο και τις αποφάσεις μετά γυρίζεις και τις κάνεις enforce κάτω στην παραγωγή. Κάτι το οποίο μέχρι τώρα γινόταν τοπικά. Πώς διαχειριζόμαστε την πρόβληση? Είναι ένα πάρα πολύ σύνθετο τεχνικό πρόβλημα που είναι πολυεπίπεδο. Έχεις δύο διαστάσεις. Το ένα πράγμα είναι η πολυπλοκότητα control συστημάτων, κατανεμμένων συστημάτων, τα οποία όμως η διάσταση του χρόνου, ανάλογα με το σε ποιο από τα επίπεδα λειτουργείς, είναι από millisecond μέχρι ώρες. Όταν λοιπόν ξεκινάς από το πεδίο, προσπαθείς τα πράγματα να τα κάνεις, γιατί μιλάμε για διαχείριση ενέργειας, ηλεκτρικού ρεύματος που τρέχει με την ταχύτητα του φωτός. Άρα δεν μπορείς να το ελέγξεις στην πραγματικότητα. Προσπαθείς να σκεφτείς έτσι ώστε να είσαι στη θέση που πρέπει να είσαι στα επόμενα 10 λεπτά, στα επόμενα 5 λεπτά ή μια ώρα. Άρα λοιπόν είναι ένα πάρα πολύ σύνθετο σύστημα, κατανεμημένο, με πάρα πολλούς stakeholders, με πολλές διαφορετικές τεχνολογίες, που ξεκινάει από το πεδίο το οποίο πρέπει να τα κάνεις τα πράγματα σε millisecond, τα οποία όταν συστήματα control με ευσταθή αποτελέσματα στα millisecond είναι κάτι πολύ σύνθετο και πολύ δύσκολο. Ανεβαίνει σε επίπεδο περιοχής, νομού, περιοχής και υποσταθμού, ας το πούμε έτσι, που και εκεί πρέπει να λειτουργήσεις. Καταλήγεις να πας στα πιο κεντρικά συστήματα που τα ελέγχει ο ΑΔΜΙΕ με το δίκτυο κορμό και τελικά καταλήγεις όλο αυτό το πράγμα να πρέπει να το διαχειριστείς στο κορυφαίο επίπεδο που είναι η ΡΑΕΗ με την διαχείριση από σήμερα για αύριο. Όλο αυτό καταλήγει να είναι ένα δύσκολο σύστημα, μια τεράστια πολυπλοκότητα, και γι' αυτό είπα και στην αρχή ότι έχει μετατοπιστεί αυτό που λέγαμε ανοιγοκλίνο διακόπτες, το οποίο εντάξει δεν είναι και τίποτα ελκυστικό, καταλήγει να είναι κάτι δύσκολο με πάρα πολλές ευκαιρίες, το οποίο φυσικά έχει αναγνωριστεί και γι' αυτό και είναι κάτι το οποίο είναι ναι μεν δύσκολο, καμιά φορά είναι δύσκολο να λύσεις το σύστημα, να το φτιάξεις το software και όλα τα προαπαιτούμενα, αλλά μετά είναι και πολύ δύσκολο για τον επόμενο, άρα άπαξ και το κάνεις, έχεις ένα niche market το οποίο είναι πολύ αξιόλογο και με τεράστιες ευκαιρίες. Ωραία, θέλω να προσθέσω κάτι, αν παρακαλώ. επιτρέπετε. Είμαστε σε έναν μεγάλο μετασχηματισμό στην Ελλάδα των διαχειριστών. Ο ΜΕΝΔΕ υλοποιεί ένα εκτεταμένο πρόγραμμα περίπου 7,5 εκατομμυρίων έξυπνων μετρητών, με ό,τι αυτό σημαίνει σε όλους τους προμηθευτές οι οποίοι συμμετέχουν στην ενέργεια. Και από την άλλη πλευρά υπάρχει ένα μακροχρόνιος ενεργειακός σχεδιασμός για τις διασυνδέσεις όλων των νησιών, τα οποία επίσης θα δώσουν τη διείσδυση στην ΙΟΝΑΠΕ. Πρέπει να τονιστώ ότι για αυτή την ενεργειακή μετάβαση πώς θα πάει η χώρα. Διότι βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μια τάση να κινηθούμε στον άξονα του φυσικού αερίου, του LNG κτλ. Ποιος θα είναι ο ρόλος των ΙΟΝΑΠΕ? Πρέπει να γίνει απολύτως κατανοητό ότι η πιο φθηνή κιλοβατόρα είναι των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Το οποίο βάζει απευθείας την ανάγκη για νέες τεχνολογίες, ότι πρέπει να κάνεις μια εκτίμηση παραγωγής και διαχείρισης αντίστοιχα. Και αυτή είναι η βάση που αυτό είναι το μέλλον και της χώρας. Και για να απεξαρτηθεί από τα εισαγόμενα καύσιμα, νούμερο 1, και για να μπορέσει να έχει τη φτηνότερη και με οικονομικούς όρους. Αυτό λοιπόν είναι το περιβάλλον το οποίο διαμορφώνεται. Δηλαδή, ήδη κινούμαστε σε αυτήν την κατεύθυνση. Και εδώ η τεχνολογία έχει το νούμερο 1 ρόλο. Και όλη η Ευρώπη. Σας ευχαριστώ πολύ για αυτή την παρέμβαση. Ελπίζω να δώσουμε τροφή για σκέψη. Εγώ κρατάω από το ακαδημαϊκό challenge ότι βλέπουμε πια το δίκτυο σαν ένα κατανεμημένο σύστημα ελέγχου με πολύ αυστηρές απαιτήσεις, για το οποίο ακόμα δεν υπάρχουν λύσεις. Και είναι κάτι που θα πρέπει να το δει και η Ακαδημία ίσως, και από εκεί και πέρα να το μεταφέρουμε και σε κάποιες προτάσεις αξίας για τους παίκτες. Σας ευχαριστώ και πάλι. Νομίζω ότι κρατήσαμε το χρόνο. Αν μη τι άλλο, όλοι θα πεινάμε αυτή τη στιγμή. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε.